Α, είσαι πολύ καλή, ρε. Θέλει ψυχραιμία. Όντως θέλει ψυχραιμία. Και απαλότητα. Τι κάλεσμα ήταν αυτό. Wow. Πόσο flex. Όπα. Τι τρελό πράγμα. Τυφλώνομαι πολύ. Όχι, δεν ξέρω. Το έκανα αισθητοδός. Α, σε ευχαριστώ. Να δούμε πόσο θα το... Σε τσικνάκι. Βλέπω ένα κύκνο στο πρόσωπό σου. Ένα οριγκάμι. Από χαρτοπετσέτα. Ναι, ναι, ναι. Κοίτα τα νύχια μου. Δεν λούσε χαμερά. Γιατί για την κιθάρα είναι τόσο μακριά. Ναι. Αλλά γίνεται και αυτό εδώ Δεν το έσχος. Δεν πίνεις γάλα, ας πούμε. Όχι αυτό, ρε. Το κακάδιασμα εδώ που είναι λες και είναι παιδί δημοτικού, ξέρω εγώ, που ξύνει τη μύτη του και τον κόλλο του. Ελπίζω να μην ξύνεις τη μύτη σου και τον κόλλο σου πάντως. Ρε φίλε, κοίτα λίγο. Είναι σαν φλέβες. Τρομερό είναι, σαν νευρικό σύστημα. Ναι. Σαν πολλά νευρικά συστήματα μαζί. Είναι πολλά τα νευρικά συστήματα. Είναι πολλά τα νευρικά συστήματα. Τον είχαμε κλειδώσει έξω στη βεράντα και είχα ακουμπήσει την πουτσα μου πάνω στην κιθάρα και χάιδαμε. Όντως. Και ξέρεις, κάποιος τον κράταγε απ' έξω και να το βλέπει. Χιτλερικά πράγματα, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είμαστε άλλοι άνθρωποι τώρα. Μάλλον. Εγώ θυμάμαι που παίρναμε τηλέφωνο διάσημους και τους καθηγητές μας από το Λύκειο στις 5 το πρωί και τους τραγουδάγαμε το χρόνια πολλά. Άκυρη μέρα. Ναι, ναι, άσχετη μέρα. Να ζήσεις, Κωνσταντίνε, Και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε Τι ώρα φεύγεις? 11. Φάση 9,5 ώρα, 9,5-10 παρά πρέπει να την έχω κάνει. Οκ. Εντάξει, έχουμε πολλή ώρα ακόμα. Φουλ. Έχω να σου δείξω και τον Μποτιτσέλη. Καλά, αυτό μου το λες τόσο καιρό. Και δεν μου έχεις δείξει ακόμα τον Μποτιτσέλη. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται κιόλας, νομίζω είναι η Άνοιξη. Είναι που χορεύουνε κάτι όμορφες. Κάτι όμορφες, ναι. Και έχει και κάτι αγγελάκια και κάτι τέτοια. Ρε παιδί μου, πόσες φορές έχουμε πει να σου πω εκείνο να σου δείξω το άλλο και όλα... Ποτέ. Ποτέ. Πέφτουν στο κενό. Φουλ. Έχουμε φτιάξει μια λίμπο, ένα μεγάλο κενό με Ξεκάθαρα. πάρα πολλά πράγματα που Ξεκάθαρα, ήταν να μοιραστούμε. Ξεκάθαρα. Και πάει έτσι. Και λες, εντάξει, μια χαρά. Θες να παίξουμε παιχνίδι? Τι παιχνίδι. Εντάξει, τώρα είναι νωρίς ακόμα. Άμα είναι να φύγεις στις 9.30, έχουμε χρόνο. Πρέπει να ανοιχτώσει, λέει, να παίξουμε το παιχνίδι. Θα παίξουμε το παιχνίδι της νύχτας. Όχι, να ξεκινήσουμε από τώρα μέχρι να ανοιχτώσει. Ναι. Και να προσπαθήσουμε να πούμε όλα αυτά που έχουμε μαζέψει σε αυτόν τον κενό χώρο ανάμεσά μας μέσα στα αυτά τα χρόνια. Μέσα. Τι έχει όμως. Γιατί εγώ τώρα βλέπω κενό. Κάνω το περιστέρι. Ψυχουλάκι, ψυχουλάκι, ψυχουλάκι.
Αυτό εκεί πίσω, λοφός, βλέπεις, όχι αυτά τα μεγάλα, εκεί, Αχα. νομίζω είναι το άλλο σβέικο. Α, έχει κάτι βράχια. Περγαμάτο. Θυμάσαι. Έχω πολύ κακό προσανατολισμό. Δεν ξέρω τι είναι σε αυτά τα βουνά. Αυτός είναι ο ημιτός Αχα. λόγω των κεραιών, ας πούμε. Ναι. Τηλεπικοινωνίες. Από εκεί οι Γερμανοί μας κόψανε την πρώτη γραμμή. Just random shit. Just random. Κοίτα. Δεν νιώθεις ότι μερικές φορές μιλάμε και λέμε μαλακίες, δεν λέμε τίποτα. Κυρίως. Αλλά ξέρεις κάτι. Όταν νιώθουμε ότι μιλάμε, δεν κρατάει πολύ. Ναι. Αλλά, δικιά μου άποψη, το νιώθω αυτό, χρειάζεται λίγες στιγμές για να φτάσεις σε σύνδεση. Δεν θέλει πολύ. Νομίζω. Τώρα πες μου όλα στα ισόψυχα. Από πού θες να ξεκινήσω? Από τα σόβρακά σου. Από τη Λοιπόν. φάση ισόρουχα. Φοράω ένα ροζ βρακί. Οκ. Πολύ καλά. Αυτό στα χείλια το βάλεις τώρα, Όχι, το έχω από πριν. το πρωί. Ναι. Γιατί το βάλες? Γιατί είναι λίγο κόκκινο, αλλά όχι πολύ. Γι' αυτό. Τι τρως αυτή την παραμύθα ή και όχι παραμύθα, που είναι και καλά ότι οι γυναίκες βάφονται για να γίνονται πιο σεξι. Καθόλου. Καθόλου. Δεν είναι το χαρακτήρα μου. Θέλω πω σαν κόνσεπτ ότι ροζ μάγουλα, κόκκινα χείλια είναι κάπως η καύλα. Γίνεται φυσικά την ώρα του σεξ, ας πούμε. Λες ότι προσομοιώνεται αυτό με το μακιγιάζ. Με το μακιγιάζ. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ, ειδικά αυτό για την ώρα του σεξ. Να. Εσύ το σκέφτεσαι στα κορίτσια? Όχι. Κάπως είχα ακούσει έναν τύπο να το λέει. Ακαδημαϊκό. Οι κότες νομίζω τρώνε και πέτρες. Τι λες, μα. Ναι, ρε, ναι. Τρώνε πέτρες. Ω, Βοβονιά. Τι κάνεις? Βοβό. Πεινάς τώρα εσύ. Θέλεις κάτι να φας? Top 3 μπιφτέκια που έχεις φάει στη ζωή σου. Κρήτη, σουλατζίδικο των Θείων. Νομίζω αυτό δεν ξεπερνάει τίποτα. Στα σκαλάκια, στον Κολονό έχει πολύ ωραίο μπιφτέκι. Αλλά αυτό είναι το 3, ας πούμε. Το ένα είναι στους Θείους και νομίζω δεν έχω δεύτερο. Είναι 2. Εντάξει. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Τα μπιφτέκια. Τα μπιφτέκια. Είναι η επιτομή του μούλικου. Σε βάση. Δεν είναι. Καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Πας στην ταβέρνα και λέγω θέλω μπιφτέκια. Μπιφτέκι. Είναι αυτό που λένε έχει κρύο, αλλάζει ο καιρός και τα τέτοια μου. Όντως. Πάρτα. Και μετά δεν μπορείς να χωνέψεις 2 σουβλάκια 12 ώρα το βράδυ. Αυτά δεν τα έχω ακόμα. Έχω το μαχτικό κολαντέρο, μαλακά. Όντως, το οποίο έχει γυμναστεί με κάτι μπέργκερ που είναι στο γυμνάσιο. Που πήρα εκείνα 100 κιλά με αυτά τα μπέργκερ. Τον αδερφό. Συγκεκριμένα μπέργκερ. Ναι, από μια συνοικιακή πιτσαρία. Ναι, ρε παιδί μου, αυτό που είπες, ότι ξέρεις γιατί θες να μιλήσεις. Ξέρεις γιατί θες να μιλήσεις με μένα συγκεκριμένα. Είμαι ο τελευταίος άνθρωπος που θα δεις εδώ και φεύγεις. Ναι. Ξέρω ότι θέλω να σου μιλήσω για συγκεκριμένα πράγματα, ξέρω, που έχουν να κάνουν αυτό με τη φανφάρα που λέμε. Και ότι δεν είναι ότι να βρεθούμε και να σου πω, Σοφία μου, πήγα μια γαμάτη βόλτα στο Φιλοπάπου. Αυτό. Και μέσω από τη μούρη μου και κάτι που θα πάρω εγώ αυτή τη στιγμή, θα καταλάβεις εσύ ότι πέρασα καλά. Τρελός. Σκληρός, γάιδαρος, άτυρος πατέρας. Έχει τρελούς μορφασμούς. Δηλαδή.
Μοιάζεται. Νομίζω ναι. Αρχίζω να μην μιλάω ελληνικά. Νιώθω ότι δεν χρειάζεται τώρα να μιλάω χιονάγκα. Αν ήσουν φαΐ, θα ήσουν κοκορέτσι. Κοκορέτσι. Ναι, σ' αρέσει το κοκορέτσι. Εντάξει, το τρώω. Κοκορέτσι. Έτσι και εμφανισιακά που είναι πράγματα δεμένα με πράγματα που δεν ξέρεις ακριβώς τι είναι. Αλλά όσο το κόβεις, εμφανίζεται ένα άνθος από διάφορα κρέατα. Ένα άνθος από διάφορα κρέατα. Ναι. Χριστέ μου. Αν ήμουν ρούχο, Αν ήσουν ρούχο, θα ήσουν. Κάτσε, δεν σε κοιτάω για λίγο γιατί θα πω αυτά που φοράς. Αν ήσουν ρούχο. Θα ήσουν τραγιάσκα. τραγιάσκα. Ναι. Δεν πιστεύω λες εμένα. Ή ανοιχτό πουκάμισο. Και εγώ είμαστε στις εικασίες, άμα σου πω άτομο. Μα σου είπα ότι έχω βάλει εσένα. Εμένα έχεις βάλει. Νομίζω, ή τουλάχιστον εγώ αυτό θέλω να πω τώρα. Ότι να δεις καθαρά ή να μπορέσουμε να παρατηρήσουμε νυφάλια μόνο τον εαυτό μας στα πράγματα. Ναι. Έτσι κι αλλιώς τα άλλα πάνε και έρχονται, δηλαδή δεν μπορείς να ξέρεις. Ναι. Ούτε να βγάλεις ένα πόρισμα. Ναι. Μπορεί μετά να μπορείς κάτι. Αλλά όχι να το κρίνεις, να πεις αυτό ήταν αυτό. Ναι. Αν μπορέσουμε ποτέ απλά να πάρουμε τα αρώματα χωρίς ρε πούστη μου συμπεράσματα για τα πράγματα. Αλλά αυτό που λες, ναι. Μα έτσι κάπως κλείνει κάτι το οποίο δεν ξανανοίγει. Ναι. Και δεν μπορεί να είναι αυτό, γιατί δεν είναι καλό να ξεμπερδεύεις με τα πράγματα. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Δεν είναι καλό να ξεμπερδεύεις τα πράγματα. Π.χ. ποιοι είμαστε εμείς όταν έρχεται μια πάρα πολύ σκληρή στιγμή, ας πούμε. Τι θα έκανες στον βιαστή της μάνας σου? Τα σκέφτεσαι πολύ αυτά? Όχι. Όχι πολύ. Okay. Αλλά σκέφτομαι ότι είναι χρήσιμο να είσαι τέρας. Είναι χρήσιμο. Ναι. Αλλά όχι πάντα. Είναι χρήσιμο να ξέρεις πτυχές σου. Είναι ωραίο αυτό που είπες πριν. Δεν θα το καλλιεργήσω, αλλά για μένα είναι χρήσιμο να ξέρω ότι μπορώ να είμαι τέρας. Τα πράγματα που δεν μου έχουν φανερωθεί. Ναι. Που είναι σε ακραίες στιγμές. Μα Ποιοι είμαστε σε ακραίες στιγμές? αυτό είναι φοβερό, ότι κατά πάσα πιθανότητα σε ακραίες στιγμές είσαι τέρας. Ναι. Για να μην πω σίγουρα. Ναι. Είναι κάτι που, ξέρεις, νυφάλια διάφορα λέμε. Ναι. Αλλά σε κάτι τόσο ακραίο σαν αυτό που περιέγραψες, είναι πράγματα που δεν μπορείς να τα φανταστείς. Συνειδητός να είσαι πώς, τι σημαίνει να είσαι συνειδητός, αυτό μου φαίνεται μια τρέλα. Ας πούμε, η φίλη μου, μια πολύ καλή μου φίλη μου, λέγε ότι τι μου είχε πει? Ότι τα αντανακλαστικά μας είναι τα τραύματά μας. Είμαι στο Μετρό Πανεπιστήμιο. Είμαι 15 χρονών, κάτι τέτοιο. Μεσημεράκι. Και έχω βγει από το μετρό στη βιβλιοθήκη. Και κάθεται εκεί στο πεζούλι ένας τύπος καραφλός, με ξυρισμένο κεφάλι μάλλον, μεγάλος ηλικία, φαίνεται πολύ γλυκός. Φοράει ένα μπες πουκάμισο και φοράει κόκκινο κραγιόν. Και είναι άνοιξη. Θυμάμαι φόραγα ένα πουκάμισο και ένα σοτσάκι, κάτι τέτοιο. Και αυτός καθόταν και λιαζότανε. Και κρατούσε ένα λουλουδάκι. Και εγώ περίμενα εκεί, μάλλον κάποια φίλη, δεν θυμάμαι. Και έτσι όπως περίμενα, με κοιτάει, μου δίνει το λουλούδι
και μου λέει τα άνθη στα άνθη. Και δεν το έχω ξεχάσει αυτό ποτέ. Και το πήρα, το ευχαριστώ και έφυγα. Ιερό. Τι ένιωσε εκεί, στάσκασε. Ήτανε πολύ Ότι- τρυφερή φιγούρα, ρε παιδί μου. Δεν το ένιωσε το κομπλιμέντο, σαν να το πρώτο data για κομπλιμέντο. Ένιωσα ότι σημαίνει το ανάποδο, ότι εγώ πρέπει να του δώσω ένα λουλούδι και να του πω Τρελό. αυτό. Αλλά δεν είχα εγώ το λουλούδι στην ιστορία. Εσύ ήσουν το λουλούδι. Μα γι' αυτό ήταν, δηλαδή αυτό ήταν το πιο συγκινητικό, ότι μου έδωσε αυτό που ήταν εκείνη την ώρα, αυτό που έκανε. Τι ωραίο. Πολύ γλυκό πρόσωπο γι' αυτό. Ζιου μπαμπά, ζιου μπαμπά εωκά, ζιου μπαμπά εωκά, ο φλογερά. Τι τραγούδι είναι αυτό? Υπήρχε παλιά, τώρα πολύ παλιά, μία ανάμειξη κριτικών με Ινδιάνων. Δεν ξέρω αν το ξέρεις αυτό. Όχι, δεν το ξέρω. Φάση το... αφού πόσο είναι? 1500, κάτι τέτοιο. Αφού έσκασε ο Κολόμβος και αρχίζαν και τους θερίζανε, είχε κάτι ανάμεικτους οικισμούς και ήταν κριτικοί και Ινδιάνοι. Είναι και κάποιες λέξεις φορτισμένες κάπως. Ας πούμε, δεν μου αρέσει πολύ το. Πρέπει να το δουλέψεις αυτό. Αυτό μπορώ να τρελαθώ. Ναι. Με το πρέπει να το δουλέψουμε αυτό. Δούλεψε αυτό το κομμάτι σου. Ναι. Και είμαι εντάξει με αυτό το κομμάτι. Επίσης το είμαι εντάξει ή είμαι οκ με αυτό, το πω πριν. Και αυτό είναι. Ή επίσης σεμιναριακά. Εδώ δημιουργούμε ένα ασφαλές περιβάλλον για να μπορούμε να δουλέψουμε. Ναι, οτιδήποτε χρειάζεται να υποθεί έτσι. Μάλλον είναι το αντίθετο. Ναι. Θα πω εγώ σαν σατανάς, σαν ναι. μικρός δαίμονας. Ναι. Μπορεί να μην ισχύει, αλλά εγώ έτσι νιώθω ότι για να πρέπει να το πούμε με αυτόν τον ολοκάθαρο τρόπο, μήπως κάτι διακυβεύεται που δεν ασχολούμαστε με αυτό. Όντως τι είναι αυτό το κενό, ας πούμε. Μ' αρέσει. Είναι ίσως μια υπόσχεση ότι εμείς θα κάνουμε παρέα, θα γίνουμε φίλοι. Ή μια ελπίδα ότι θα... Ναι. Εδώ τώρα, ναι, θα κάνω παρέα. Συνέχεια. Ναι, ότι έχω να σου δείξω κάτι που μπορεί να σε ενδιαφέρει. Ναι. Αυτό είναι το λάθος. Αλλά δεν γεφυρώνεται ποτέ γιατί δεν έχει... Ναι, γιατί είναι σχεδόν νευρωτικό μαλάκα να το πηγαίνει κάποιος έτσι. Εμείς. Είναι νευρωτικό. Ναι, αλλά πόσους τρόπους έχεις κιόλας να γνωρίσεις κάποιον. Δηλαδή κάτι δεν πρέπει να πεις, κάτι δεν πρέπει να κάνεις. Καλά, ισχύει. Άμα χρειάζεται, ξέρω εγώ. Μα έχεις να προτείνεις κάτι άλλο, ας πούμε, δεν μπορώ να... Ποιους άλλους τρόπους. Όχι, το κενό έχει ειλικρίνεια μέσα. Ναι. Είμαστε αυτοί που είμαστε. Τα βλέπεις. Όχ, Δες πόσο βασανίζουμε τη νύχτα. έλα ρε παιδί μου. Γιατί? Κωδική φράση, κάθε νύχτα χάνω. Γιατί ρε παιδί μου. Ξέρω εγώ. Είναι Δεν θέλω να βάλω φάρμακο. ψυχοσωματικό. Α, όχι, είναι κουνούπια. Κουνούπια είναι. Τόσα κουνούπια έχει ρε παιδί μου. Τι γίνεται σε αυτό το σπίτι. Έχουν κάνει φωλιά. Ανεβάζουν στον αέρα τον τύπο που έχει απαγάγει, ξέρω εγώ, μια οικογένεια και το λένε σε ό,τι ματέει. Και έχει δέσει την οικογένεια με ένα σκηνή και ο τύπος κρατάει μια χειρομοβίδα, έχει απασφαλίσει, πώς λένε αυτή τη μαλακία, και την κρατάει σφιχτά, οπότε δεν σκάει. Είναι με το που την αφήσεις, μετά από μερικά δευτερόλεπτα σκάει αυτό το πράγμα. Και τους έχει εκεί πέρα και ξεκινάει μια οδύσσια τηλεοπτική με πρωταγωνιστή τον Ευαγγελάτο ως mediator εκεί πέρα, ο οποίος την έκανε και πάρα πολύ καλά τη δουλειά. Ναι. Τι ναι, το έχεις δει? Όχι. Α. Αλλά μου κάνει εντύπωση. Δηλαδή, μου φαίνεται πρέπει να έχει εκπαίδευση, πρέπει να έχει τρομερή ενσυναίσθηση για να κάνει καλά αυτή τη δουλειά. Ενσυναίσθηση. Γιατί εκπαίδευση τώρα αυτό μου ακούγεται ψιλοαμερικάνικο. Κάποιος δεν έχει εκπαιδευτεί. Και είναι αυτή η ιστορία. Και πόσο κράτησε αυτό, πόση ώρα? Κράτησε 4-5 ώρες. Ωραία, φίλε. Μπήκε και η αστυνομία στη μέση.
Ο Σόρι Ματέι είχε μαλακώσει γιατί τα πήγαινε ωραία με τον Ευαγγελάτο και ζητούσε κάτι πρεζοφάρμακα. Ήταν ένα συγκεκριμένο πράγμα που έπαιρνε. Πάει η αστυνομία, του δίνει κάτι άλλα χάπια τα οποία ήταν ηρεμιστικά. Δεν το κατάλαβα αυτό. Όχι, τα πήρε. Το κατάλαβε μετά ότι του έχουν δώσει κάτι σαν Ζάναξ. Και αυτός πλέον ήταν σε φάση τρομοκρατημένος γιατί λέει: παιδιά, αυτοί μου δώσαν ηρεμιστικά και εγώ δεν μπορώ να κρατήσω άλλη τη χειρομοβίδα. Πω, θρίλερ. Θρίλερ. Να σου πω πρώτα που μου το αφηγήσει και δεν χρειάζεται να το δω. Είναι τρελό. Είναι μαυρόψυχο γενικά. Αυτό ρε, πολύ. Φουλ. Μέχρι που είναι στα ηρεμιστικά, μετά από ώρες, έχει τεντώσει η κατάσταση, έχουν και μπάτσι απ' έξω και τέτοια και κάνουν ένα ντουι μπάτσι, φωνάζουν όλοι και ακούγεται ένα Γεια σας. Πεθάναν όλοι και αυτός έζησε, ο Σόρι Ματέι έζησε και έχει τρελό πλάνο στο ασθενοφόρο που είναι ο Σόρι Ματέι σαν ένας αποκαθολημένος Χριστός. Μουμιο, αίματα τέτοια, το δείχνει αυτό, τον πάνε στο νοσοκομείο και μία ώρα μετά του έχουν χορηγήσει κάποιος εκεί μέσα από την αστυνομία λογικά 15 κιλά από ηρεμιστικό αλόγου και τον σκοτώσαν. Φρικτή ιστορία ρε φίλε, φρικτή ιστορία. Πόσο χρονά ήμουν, 17, 18 και έχω κανονίσει να βρω μια φίλη μου. Ναι. Στο μετρό Αμπελοκήπων, Ναι. εντάξει, και είναι καλοκαίρι και φοράω ένα σορτσάκι και ένα αμάνικο μπλουζάκι. Και περπατάω από το σπίτι στο Νέο Κόσμο να πάω στο μετρό του Νέου Κόσμου που είναι περίπου 10 λεπτά απόσταση. Φτάνοντας στο μετρό, συνειδητοποιώ ότι χαίρομαι πάρα πολύ. Και ότι αρχίζει και πονάει το σώμα μου, ας πούμε, και πρέπει να εκτιναχθώ στο σπίτι. Και την παίρνω τηλέφωνο, της λέω: Κωνσταντίνα, δεν έρχομαι. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να έρθω. Και αρχίζω να περπατάω από το μετρό στο Νέο Κόσμο μέχρι το σπίτι μου. Κάθε βήμα ήταν ένα νέο μαρτύριο, ρε. Okay. Βάζω τα κλάματα από το άγχος μου, αν θα προλάβω να φτάσω, και από τον πόνο. Γιατί πόναγα πάρα πολύ. Ευκύλια δηλαδή. Ναι. Αυτό που πρέπει να φυτρώνει μια τουαλέτα δίπλα σου εκείνη την ώρα, ας πούμε. Και ανεβαίνω τα σκαλιά, ξεκλειδώνω την πόρτα με πόνο ψυχής, είμαι έτοιμη να λιποθυμίσω. Δεν ξέρω τι να κάνω, να μπω στο σανσέρ ή να πάρω τις σκάλες. Δύσκολη απόφαση. Ποιος όροφος? 4ος. Και παίρνω το σανσέρ. Δεν ξέρω αν ήταν η καλή ή κακή απόφαση. Υδρώνω, βλέπω να αλλάζουν αργά-αργά οι όροφοι και κάνει 15 χρόνια και δεν ξέρω τι να κάνω στο σανσέρ. Έχει και μουσική το σανσέρ, οπότε ακούγεται και ραδιόφωνο. Με βλέπω κάτασπρη, ξεκλειδώνω την πόρτα του πατρικού μου και χαίζομαι πάνω μου. Αυτό που θυμάμαι σαν ένα πολύ όμορφο άνθρωπο στη ζωή μου είναι η δασκάλα μου στο πιάνο, την οποία τη λέγανε Φέδρα και ήταν πανύψηλη, ήταν 2 μέτρα, πολύ λεπτή. Ήτανε alpha female κάπως. Και εγώ ήμουνα δημοτικό και δεν μπορούσα ποτέ να πήγαινα σπίτι της να μελετήσω, ρε παιδί μου, αλλά δεν μελέταγα ποτέ. Κάπως απλά έπαιζα. Σε κάποια φάση, λοιπόν, έχω 2 full. Όχι, δεν είναι ντροπιαστικό. Το ένα είναι ντροπιαστικό, το άλλο είναι απλά αυτό που ήμουνα. Λοιπόν, υπήρχε μια μαθήτριά της που για κάποιο καιρό έκανε πριν από μένα. Οπότε έσχαρα και αυτή μόλις τέλειωνε. Και ήταν ένα κοριτσόπουλο, εμένα πάντα μου αρέσαν οι μεγαλύτερες. Οπότε αυτή πρέπει να ήταν 20 χρονών. Για μένα αυτό φαινόταν σε φάση ο Χριστός και η Παναγία, ας πούμε. Και μου δίνει μια σοκολάτα η Φέδρα. Και για κάποιο λόγο, πρόσεξε, υπάρχει αυτό το dynamic που εγώ είμαι κάπως λίγο περίεργος εκεί πέρα. Και της την πετάω στο μάτι. Απαξιωτικά ή σαν Όχι, παιχνίδι? σαν παιχνίδι. Ναι. Αλλά δεν το λες παιχνίδι ακριβώς, δεν είναι η λέξη αυτή, αλλά και της έρχεται στο μάτι. Αυτό ήταν ένα από τα πιο awkward πράγματα που έχω ζήσει. Γιατί δεν είχε κάτι μέσα. Ήταν απλά αυτό.
Το άλλο είναι ότι όταν με φώναζε και πήγαινα πιο νωρίς να μελετήσω και καλά, είχα τραβήξει φουλ μαλακίες εκεί πέρα. Μέσα στο σπίτι. Την ώρα της μελέτης και καλά. Σοβαρά. Ναι. Αυτή που ήτανε. Δίπλα. Όχι δίπλα στο δωμάτιο. Ναι, το κατάλαβα. Κάπου μέσα. Ναι. Δεν σε είχε πιάσει ποτέ στα πράσα. Μπορεί να υπερβάλλω, δεν ξέρω αν το κάνω συχνά. Σίγουρα το έχω κάνει μία φορά. Ναι. Ωραία ιστορία. Περίεργη. Αλλά ξέρω ότι στο χωριό είχαμε μάγισσα. Α, γεια σου. Με τρέλανε. Είχαμε την Μαΐστρα, έτσι ήταν. Μαΐστρα. Ναι. Η οποία έχει και σχέση με την Ορθοδοξία. Ήταν και όλοι αυτοί είχαν σχέση και με τον χριστιανισμό και με τον παγανισμό κάπως. Αναστενάριδες. Ναι, προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτή όμως, μου το έλεγε η μάνα μου, ότι από αφηγήσεις των γονιών της, είχε καταλάβει ότι είχε στο σπίτι της μια γυάλα με ένα παχύρευστο υγρό που μέσα είχε ένα κίτρινο πλάσμα, ακτόρα, που είχε και πλοκάμια κάπως και ότι αυτό το πλάσμα της έλεγε τα πράγματα, ας πούμε. Και αυτή η μαΐστρα δεν χώνευε καθόλου μια κουνιάδα από το σόι μας. Και Θα τα φας τώρα όλα. Και λέει της είχε πετάξει μαύρη μαγεία κανονικά, μια μπάλα με τρίχες και φουρκέτες. Τι είναι αυτά? Τα τσιμπιδάκια. Ναι. Ας πούμε, κάτι μεταλλικά μαύρα, πολύ λεπτά. Ναι. Στην αυλή. Επίσης, το καλύτερο από όλα είναι ότι ένας προπάπους είχε πάει στην Αμερική με σκοπό υποτίθεται να γυρίσει, αλλά αυτός δεν θα γύρναγε. Είχε βρει και γυναίκα, άλλη οικογένεια εκεί, αλλά έστελνε λεφτά στο χωριό, στην οικογένεια. Και δεν σκόπευε να επιστρέψει. Είχε φτιάξει τη δεύτερη ζωή κανονική. Και πάει στην Μαΐστρα η γυναίκα του και λέει: δεν ξέρω τι θα κάνεις. Βρες τρόπο να τον φέρεις πίσω. Και του στέλνει αυτή ένα γράμμα, το οποίο δεν το βρήκε ποτέ κανείς, δεν ξέρουμε τι έλεγε μέσα. Του στέλνει αυτό το γράμμα, το μαγεμένο, και ο τύπος γύρισε. Μετά από 15 χρόνια, ας πούμε. Και δεν τους αποκάλυψε ποτέ. Τρία πράγματα που θα αγόραζε ο Μάρκος Βαμβακάρης αν πήγαινε στο σούπερ μάρκετ. Στο σύγχρονο σούπερ μάρκετ, τώρα στο Σκλαβενίτη. Σκαμπό. Ναι. Πλαστικά σκαμπό. Πόσα? 3. Οκ. Αποσμητικά. Πόσα? 2. Και σερβιέτες. Για τη γυναίκα του. Σωστός. Ότι κάνει τέτοια. Να κάνω μικρή παρεμβολή, επειδή είπες Βαμβακάρης και τριγκαρίστηκα. Ναι. Ο Βαμβακάρης ήταν χασάπης. Στον Πειραιά. Σφάχτης δηλαδή. Και λέει, υπήρχε αυτή η ιστορία που σε κάποια φάση έκοβε το λαιμό από ένα μοσχαράκι. Κανονική η ιστορία, αληθινή. Και όπως έσφαζε το λαιμό του μοσχαριού, λέει, τον κοίταξε το μοσχαράκι, τον κάρφωσε και του έδειξε λίγο το θάνατο. Και λέει, έβαλε τα κλάματα ο άλλος και σταμάτησε να είναι χασάπης και έφτιαξε φάρμα με ζώα και πήρε μοσχαράκια γελάδες και τα τάιζε. Τρελό. Ναι. Κάτι μου ζεσταίνει την καρδούλα αυτή η ιστορία. Ναι. 3 πράγματα που θα αγόραζε σε σούπερ μάρκετ η Μαρίκα Κοτοπούλη. Α, θα αγόραζε καρφιά. Τι καρφιά? Καρφιά. Καρφάκια, μικρά. Πρόκες. Ναι, πρόκες. Θα αγόραζε σάλτσα κύκνος 2 συν 1 δώρο. Έχει διάφορα στο χωριό. Έχουμε γιορτή πίτας και το πάρτι της νεολαίας. Αυτά είναι τα 2 events. Τώρα δεν γίνονται τελευταία χρόνια. Και ένας τύπος. Κομμουνιστικό.
Ένας τύπος με έθισε τόσο πολύ που έβαλε στους ιαλοκαθαριστήρες του σαμπάνια. Στο αμάξι του. Άλλαξε το νερό με σαμπάνια. Τζαρτζελές. Λίγο τζαρτζελές. Ελά. Ο παπάς έχει drones. Είναι πορωμένος με drone. Και τον φωνάζουν ο Παπαντρόουν. Παπαντρών! Θέλω να μπλέκω πάντα σε μπελάδες και ζημιές. Αλλά ξέρεις, Θέλω να πλάκω σε μπελάδες και ζημιές. αυτό με αυτή τη φωνή ότι θέλω να κάνω σκανταλιές. Ναι, ναι. Όχι κάτι, όχι ένα χουνέρι, μια σκανταλιά, μια κασκαρίκα. Σε νιώθω φουλ. Ρε, και τα χουνέρια είναι ωραία. Αρκεί να μην γαμάς την ψυχούλα του άλλου, βέβαια. Αυτό. Χουνεράκι, ρε αυτό, παιδί μου, ξέρω εγώ, χουνεράκι, τώρα εδώ. Το λέω συνέχεια, τη λέξη χίνο. Σαν να σημαίνει κάτι άλλο. Χίνο. Λοιπόν, αυτό είχε ξεκινήσει σαν, δεν ξέρω, ήταν αντανακλαστικό, που το έλεγα και γελάγαμε όλοι, κάπως. Πρόσεξε να δεις. Και βρέθηκε η τύπισσα που μου το είπε κανονικά την ώρα της πράξης. Με τον τρόπο ακριβώς που το έλεγα. Και πώς ήταν εκεί, σαν να κοιτάς τον εαυτό σου. Ήταν σαν μια μεγάλη κομμωδία. Γέλασες. Χίνο. Είναι πολλές πληροφορίες που τις θαυμάζω σε άλλους ανθρώπους. Ότι καταφέρνουν να βρίσκουν το καλό Μες στο απλό. σε όλα τα πράγματα. Κάτι που εγώ πρέπει να ανέβω 15 βουνά, ξέρω εγώ, και να δω ατελείωτες φιλμογραφίες, να γράψω 100 κείμενα για να πω ναι, αυτό είναι. Αυτό, ναι, το ναι, λουλούδινόμορφο, ναι, ναι. αυτό είναι, ναι, ρε φίλε. Να πω το ίδιο πράγμα ακριβώς. Δεν σημαίνει κάτι το να αποβάλουμε τους τοξικούς ανθρώπους από τη ζωή μας. Ναι. Είναι το ίδιο με το. Και θέλω- τα έπιπλα να είναι σε ένα σωστό. Καλά λες. Ναι. Καλά λες. Εγώ Να ξέρεις τι θέλω να βλέπει πω. φως στο Μήπως είμαι σαλόνι. εγώ τοξικός και οι άλλοι δεν έχουν πρόβλημα. Ναι, αλλά Ένα. τι λέξη είναι αυτή όμως, γιατί εσύ να είσαι τοξικός. Τι λέτε! Τι! Τότε που ήμουν πολύ μικρή, ήμουν 18 χρονών και πολύ πιο αθώα, και επειδή ήταν μια ανοιχτή περίοδος, Ναι. που δεχόμουν αυτό που ερχότανε, είχαν έρθει σε κάτι μαθήματα που κάνουμε εκεί και μας λένε, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς πολλά, χωρίς να ξέρουμε τι είναι αυτό, ότι να σας παίξουμε λίγη μουσική για το ευχαριστώ που μας καλέσατε να έρθουμε από την Αίγυπτο. Α, ωραία, ξέρω εγώ, είχαμε μπυρίτσες και τέτοια, αρχίζουν να παίζουν. Και ήμασταν πολλά άτομα, ήμασταν 50 άτομα, ας πούμε. Και σιγά σιγά, αυτές πολύ μεγάλες τώρα, 95 χρόνια, αλλά δεν φαινότανε, φαινόντουσαν νέες. Είναι όντως 95 αυτές. Ναι, ρε, είναι χρειές. Η πιο μικρή είναι 70, που φαίνεται 35. Μαλάκα. Αγέραστες, ας πούμε. Και άρχισαν σιγά σιγά να έρχονται κοντά μας και να σηκώνουν έναν. Και μια μηχανία σηκωνόμασταν, χαχα, τι να κάνουμε, δεν ξέρουμε. Και επειδή ήταν εξαντλητικό, επειδή παίζανε και παίζανε και παίζανε και παίζανε και ξέραν και να το χειριστούν, Ναι. μπορώ να πω ότι φτάσαμε σε ένα κομμάτι έκστασης. Ότι ήταν και συλλογική εμπειρία και πολύ προσωπική μέσω της μουσικής αυτό. Και ξέρανε, δεν ξέρω πω τι είναι αυτό που ξέρανε, αλλά για να βρεθούν 50 άτομα πάνω ψηλά, κάτι πρέπει να λειτουργεί. Και όταν λες πάνω ψηλά, εννοείς χορό, κίνηση. Χορεύαμε πολύ, ρε παιδί μου. Χορέψαμε τόσο πολύ που δεν θυμάμαι τι σκεφτόμουν. Δεν σκεφτόμουν τίποτα. Ναι. Μόνο χόρευα, ας πούμε. Και το ίδιο και άλλοι. Δεν θυμάμαι τα πρόσωπά τους. Είχε γίνει πολύ εσωτερικό και πολύ προσωπικό. Σαν να μην το ελέγχεις, να μην είναι... Να κάνω το χέρι μου έτσι, αλλά να μην ξέρω γιατί το κάνω έτσι. Ναι, να κάνει ναι. μόνο του το χέρι μου να με κάνει έτσι. Μπήκε στο σώμα, ναι. Το οποίο είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Έχω πολλές χαζοφοβίες, που το ξέρω ότι είναι χαζοφοβίες. Καλά, σαν να σου γαμάνε δεν είναι και χαζοφοβία. Θέλω να πω. Ξέρω ότι δεν είναι αυτό καθεαυτό, είναι μια μετάθεση, ας πούμε, του άγχους. Πολύ, πολύ φορολογικά μου τα λες. Είναι έτσι, το καταλαβαίνω ότι
κάποια στιγμή το άγχος μου έκανε Σε πράγματα. Δηλαδή. Και άρχισε να διοχετεύεται σε χαζομάρες, όπως το ότι αν πάω εκεί θα γίνει αυτό που δεν θα είναι καλό και δεν θα μου αρέσει. Αντί να σκεφτώ... Σεναριούμπα. Ναι, σενάρια επί σεναρίων. Έχεις φάει ποτέ κρίση πανικού και τέτοια? Πάρα πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Ναι, φημίζομαι άλλωστε. Θυμίζομαι άλλωστε. Έχεις φάει ποτέ στο τρένο? Κυρίως. Α, κυρίως. Ναι. Ρε, εντάξει. Βίρς πες νιώσει για βοσκόγια. Ναι, είναι σαν... έχεις πάθει κρίση πανικού. Μαζεύεις και μετά δεν έχεις να το κάνεις αυτό που έχεις μαζέψει, οπότε κάτι πρέπει να το κάνεις. Και παθαίνεις. Φαντάζεσαι η κρίση πανικού να ήταν, λέω, ένα τραγούδι πολύ δυνατά. Αλλά δεν μπορώ να το σταματήσω με τίποτα. Ναι. Τον εθνικό ύμνο. Τα τζουμ, παπατζουμ, από εδώ εμείς, από εκεί και οι εχθροί. Κι ούτε νερό, δυο, ούτε ψωμί, 3, 4, ούτε νερό, ούτε ψωμί, ούτε φαΐ. Βασιλιάς πατρίς, θρησκεία μας οδηγεί. Πλημμύρισα από αίμα όλη γης, να όμως μου το άλλο βράδυ φτάνει. Αρκετοί είναι οι εχθροί, μας βρίσκει μια σωματική ανάγκη. Να. Και μετά είναι το καλό σημείο που δεν το θυμάμαι, που λέω τους έπιασε κόψιμο και πήγανε όλοι αυτοί οι φαντάροι και χέζανε πίσω από κάτι θάμνο. Τι ήταν αυτό? Σαββόπουλος. Σαββόπουλο. Η σωματική ανάγκη. Η σωματική ανάγκη. Ναι. Θα κάνω λοιπόν μια απόπειρα. Όχι αυτοκτονία, όχι. Όχι βέβαια, μια απόπειρα να σου πω ποιος είσαι. Ναι, ρε. Χριστός και Παναγία. Θα το κάνουμε για να αποτύχουμε. Ωραίο. Είσαι μελαχρινός, έχεις μουσια, Ναι. πολλά και μαλλιά, φρύδια, έχεις 2 αυτιά, 2 μάτια και ένα στόμα. Φοράς ένα μαύρο μπλουζάκι και ένα δερμάτινο ή καστόρινο καφέ παλτό. Έχεις ένα φουλάρι. Στην τσέπη σου έχεις ένα φορτιστή και το κινητό σου. Φοράς μποτάκια και ένα εκρού καφέ παντελόνι. Κατάγεσαι από την Κρήτη. Έχεις δει στον ύπνο σου το απόλυτο κακό και έχεις αναμετρηθεί μαζί του. Εσένα πώς θα ήταν μια ιδανική μέρα? Σίγουρα ξεκινάει έτσι όπως το πες. Χωρίς υποχρέωση για κάτι, το ξύπνημα πάει, αλλά θα ήθελα να ξυπνήσω ίσως νωρίς. 7 το πρωί. Ναι, 6-7 το πρωί και στις 9 η ώρα να έχουν γίνει όλα, λες. Σαν να έχουν γίνει όλα και να είσαι ελεύθερος άνθρωπος. Τώρα όλα δεν ξέρω κι εγώ τι. Και να πάω κάπου με το σκύλο και να ράξω για ώρες. Και να μεσημεριάσει και να γίνει. Και ιδανικά, το βλέπω όλο συγκλίνει σε ένα σενάριο. Λαμβάνω ειδική πρόσκληση για την μασονική στοά Πατησίων. Μπαίνω εκεί μέσα, ξέρω τι γίνεται και μετά είναι η καταστροφή του κόσμου, πέφτει ένας πλανήτης και καταστρέφεται όλο. Και είμαι okay with that. Μετά από την απόλυτη ηρεμία θέλεις να έρθει Να ξέρω λίγο τη μαλακή εκεί πέρα αυτή, τι κάνουν οι μασόνοι, θα ήθελα φουλ να ξέρω. Ναι. Αυτά εκεί ρε παιδί μου. Ίσως να είναι και κάποιο είδους γαμάτη μέρα, π.χ. Και μετά να βρω ένα ωραίο σποτ και να το δω να συμβαίνει. Μόνος σου. Ίσως, ναι. Τραγουδάς, πολύ ωραία. Είσαι συγγραφέας. Γράφεις περίπλοκα. Έχεις φτιάξει μια δικιά σου ψευτοκαθαρεύουσα. Την οποία τη μιλάς μόνο εσύ. Πηγαίνεις βόλτες με το σκυλί σου.
τη Φρίντα. Φοράς καπέλα και τραγιάσκες. Όταν τρως πολύ, ανοίγεις το πουκάμισό σου και κάθεσαι με την κοιλιά σου στον ήλιο. Σε ενδιαφέρουν πολύ τα πολιτικά, το πολιτικό γίγνεσθε και έχεις απορίες σε σχέση με τους ανθρώπους που κινούν τα νήματα. Είσαι περιθωριακός, ζεις μόνος σου και ζεις μόνος σου περισσότερο από ότι με τους φίλους σου. Πάντα μου έρχεται η φράση παγωτό Κισλόφσκι. Τι έκανες σήμερα, έφτιαξα παγωτό Κισλόφσκι. Εσύ? Το οποίο είναι το κοκτέιλ, έτσι, το παγωτό Κισλόφσκι. Πεντανόστιμο, ειδικά όταν λιώσει. Δεν σε έχουν βιάσει ποτέ? Όχι, Παναγία μου, και ελπίζω να μην γίνει ποτέ κάτι τέτοιο. Εσένα? Παραλίγο, ο παππούς μου. Όντως. Ναι, το ξέρω, μου το έχεις ξαναναφέρει. Αλλά δεν θα το έκανε. Αλλά πώς τότε... Δεν θα το έκανε. Φαινόταν, αλλιώς θα το είχε κάνει. Και πώς τότε το ξέρεις ότι ήταν η πρόθεση τέτοια? Ήταν ξεκάθαρη κίνηση. Ωρε, παιδί μου. Το θυμάσαι δηλαδή? Ναι, αλλά νομίζω δεν με έχει τραυματίσει. Γιατί δεν το έχω ανταποδώσει αυτό το πράγμα. Ίσα-ίσα το σκεφτόμουν. Ναι, θέλω να πω, σε στιγματίζει, θέλω να πω, δεν έχω νιώσει δυσλειτουργία. Μ' αρέσει αυτή η ψυχολογική φιλολογία. Υπάρχουν τα πράγματα σταθερά, σε κύβους. Δεν έχω νιώσει δυσλειτουργία σε σχέση με αυτό το θέμα. Τι σημαίνει αυτό όμως? Έλα ντε, ξέρω εγώ, το λέω για τα πρακτικά. Ναι. Μαλακίες. Να υπογράψουμε ένα φεκ λοιπόν ότι δεν έχεις νιώσει δυσλειτουργία λόγω αυτού. Ναι. Και είναι αρκετό για να μιλήσεις για κάτι τόσο σοβαρό που σου έχει συμβεί. Δεν με έχει, ούτε ο άνθρωπος με έχει πειράξει, πραγματικά. Επίσης με αυτόν μιλάγαμε για γκόμενες. Για γκόμενες, λάθος το λέω. Μου μίλαγε για κοριτσάκια. Ή πώς να τα αντιμετωπίζω. Μου έλεγε να είσαι ευγενικός, να είσαι γλυκός. Έχω θολώσει κάπως. Έχεις θολώσει. Σαν σύστημα, νιώθω ότι μπορεί να και κατάθλιψη αυτό, αλλά ξέρεις, όχι του downfall πράγμα, του flat. Ναι. Όταν νιώθεις όλα σε ένα πρίσμα. Kind of. Ή ότι λείπει η ένταση. Βασικά αυτό, ότι λείπει και η έξτρα ένταση, το αλατοπίπερο, Ναι. και η έξτρα διαλογιστική κατάσταση της υγιής. Μου λείπουν αυτές οι ποιότητες. Και είμαι σαν να είναι ένα flat πρίσμα και σαν να πρέπει να ξεσκουμποθώ για να πάω εκεί, σε αυτά τα μέρη. Έχεις ερωτευτεί πολύ στη ζωή σου, αλλά λίγες φορές. Μέσα σου είσαι πολύ μαλακός και μπορεί να το φοβάσαι αυτό, και ειδικά σε σχέση με τον έρωτα. Και να φοβάσαι μήπως πληγωθείς ή μήπως πληγώσεις ή μήπως μείνεις μόνος σου και γι' αυτό αποτραβιέσαι από αυτό. Είσαι μουσικός, παίζεις μουσική, γράφεις μουσική. Και ήταν Πάσχα και στο Πάσχα καίνει τον Ιούδα. Το σταμβρώνουν και του βάζουν φωτιά. Ροκεντρόλ. Και στον ύπνο μου είδα ότι ήμουν σε ένα σκοτεινό χώρο, ήμουν στη μέση ενός κύκλου και γύρω-γύρω από αυτόν τον κύκλο υπήρχε πολύ σταυρωμένοι σε φλόγες. Αυτό είναι ένα πρώτο σύμβολο, η φωτιά, ο σταυρός, ταπ-ταπ, κάτι γίνεται εδώ. Αργότερα, στο σπίτι μου στο πατρικό, είχα δει ένα όνειρο που ήταν κάπως ο πομπός του κακού, ήταν το evil, ας πούμε, ήταν αυτό εκεί, το οποίο πάει ως εξής. Είμαι στο δωμάτιό μου όπως είναι, υπάρχει μια αφίσα και από πάνω υπάρχει ένα ημικύκλιο και αυτό το ημικύκλιο το συμπλήρωνε ένας διακεκομένος κύκλος. Και εκεί μέσα έγραφε Space Out, Deep. Και το διαβάζω αυτό, σαν να πήρα πληροφορία εκεί πέρα και αρχίζει και γαμιέται λίγο το σπίτι τύπου Paranormal Activity. Υπάρχει ένα force εκεί πέρα που τα κάνει όλα πουτάνα. Γίνεται ένα φόβος.
Νομίζω ότι έχω πει την ιστορία. Κάτι μου λέει. Νομίζω. Και κρύβομαι στην κρεβατοκάμαρα της μάνας μου. Εκείνη δεν υπάρχει ακόμα. Κλείνω την πόρτα και η πόρτα χτυπάει μέχρι που σταματάει. Συνειδητοποιώ ότι είναι η μάνα μου εκεί. Ανοίγω την πόρτα, λέω εντάξει, όλα κομπλέ. Κοιτάω τη μάνα μου και μου λέει: παιδί μου, γιατί είσαι έτσι, πώς έτσι, και εγώ είχα πάρει μια μορφή κότας. Ότι είχε μπει κάπως το στοιχείο μέσα μου. Ότι στοιχιώθηκα. Και εκεί ξύπνησα. Και ξύπνησα με τέτοιο φόβο. Ήμουνα νομίζω γυμνάσιο ή κάτι τέτοιο. Ήταν ψιλοκαθοριστικό κακό αυτό, το οποίο το λέω και χρήσιμο. Και κούμπωσα τα 3 πατερημών. Λοιπόν, άκουσε να δεις τώρα τι θα γίνει. Θα γίνει η Σοφία για 10 λεπτά για να δεις πώς είσαι, εντάξει. Εντάξει, σύμφωνοι. Πώς φαίνεται μέχρι τώρα. Σκέψου λίγο. Τι τηλεφωνήματα θα παίζανε αν έσκαγε κομίτης, ας πούμε. Αλλά τύπου ότι το μαθαίνουμε, ρε παιδί μου, ότι από σήμερα το μαθαίνουμε για αύριο. Ότι αύριο, ξέρω εγώ, το μεσημέρι 4 η ώρα υπάρχει μεγάλος κίνδυνος γι' αυτό. Υπάρχει 98%. Τι τηλεφωνήματα θα έκανες. Ας πούμε, θα κανόνιζες με κάποιον να βρεθείς. Θα ήταν με την οικογένεια. Θα πεθαίναμε, ας πούμε, τη μανάδες μας. Ιδανικά, θα ήθελα σε ένα πολύ ωραίο μέρος να είναι όλοι οι άνθρωποι που αγαπάω. Όλοι όμως, από όλη μου τη ζωή. Π.χ. να είναι, ναι, 10-20 άτομα, ας πούμε. Όλοι, όσοι έχω αγαπήσει από όταν ήμουν παιδάκι μέχρι αυτή τη συγκεκριμένη μέρα. Οκ. Φιέστα, κανονικά. Φιέστα, ναι, και να τους κοιτάω όλους, ας πούμε, να είναι όλοι στο οπτικό μου πεδίο. Το τρώω. Όλοι, να θυμηθώ και ανθρώπους που έχω ξεχάσει, ας πούμε, να έρθουν, τι να σου πω. Κάποιος περιπτεράς που ήταν πολύ συμπαθητικός και μου χάρισε μια τσίχλα. Πού να έρθει. Εκεί πέρα που θα είμαστε, ας πούμε, και θα είμαστε φιέστα. Να είσαι εσύ, να είναι οι φίλοι μας, να είναι οι φίλοι μου όταν ήμουν μικρή. Και να παίζουμε μουσική, ίσως. Ναι, ό,τι θέλουμε. Να παίζουμε μουσική, να χορεύουμε, να είμαστε μεθυσμένοι σίγουρα. Αλλά καλά μεθυσμένοι, να μην είναι το. Δεν θα κλαίμε. Θα κλαίμε. Μα θα κλαίμε. Ναι, θα κλαίμε. Μια φορά ένας περιπτεράς μου είχε δώσει μια πολύ ωραία συμβουλή. Για πες. Είχα πάει να πάρω ένα κόμικ από το περίπτερο και του λέω. Ήταν το κομμωτήριο της μάνας μου δίπλα. Και λέω: μπορώ να το πάρω και να σας τα φέρω μετά, γιατί το είδα τώρα. Και μου λέει: ένα πράγμα θα σου πω. Στη ζωή να μην χρωστάς ποτέ. Και το θυμάμαι μέχρι ακόμα. Πρέπει να ήμουν πολύ νωρίς στο δημοτικό όταν μου το είπε. Τελικά χρωστάω. Το νιώθω συνέχεια πολύ εύκολα. Απλά προσπαθώ αυτό να το εκλογικεύω και να μην με παρασέρνει στο πόρτο σκοτάδι, γιατί είναι και παράλογα πράγματα. Ναι. Δεν είναι λογικό αυτό. Είναι μια αίσθηση. Ότι δεν με συμπαθούν. Γιατί να μην με συμπαθούν, αυτή είναι μια χαρά. Να πάμε. Ή ότι μου κάνουν χάρη που είμαι εδώ. Και πρέπει να δουλέψω τόσο εξαντλητικά πολύ για να πω ευχαριστώ. Για να αποδείξω ότι είμαι εδώ. Κινούμαστε στο χάος και πιάνουμε πράγματα από εδώ και από εκεί για να κρατηθούμε, αλλά είναι τίποτα. Είναι πέτρες και μίξες και χώματα, ας πούμε. Ναι. Και ακριβώς επειδή με τρομάζει αυτό, και η τυχαιότητα και η ασημαντότητα των πραγμάτων που θα αρπάξεις, προσπαθώ πάρα πολύ να πιστέψω. Αλλά ουσιαστικά όχι καχύποπτα. Ναι. Ότι με όλη μου την καρδιά. Αυτό το παθαίνω εγώ με έργα, το έχω πάθει, ότι πρέπει να είμαι εκεί και να το δω, γιατί δεν υπάρχει τίποτα άλλο που μπορώ να κάνω. Πρέπει να είμαι εκεί. Να διαβάσω το βιβλίο, να διαβάσω το ποίημα, να δω αυτή την παράσταση. Όσο πιο πολύ μπορώ. Εκεί μπορώ να πω ότι είναι μια ιερή σχέση αυτή. Έχω νιώσει, λέει, και το σώμα μου να ανοίγει, ή να πονάω, ή να κλαίω, ή να χαίρομαι πάρα πολύ και όλα αυτά μαζί. Κυρίως αυτή η αίσθηση ότι δεν είσαι μόνος σου.
Και αυτή μου φαίνεται πολύ, ότι έχει μια πολύ μεγάλη κάθαρση. Για λίγο. Δεν ξέρω πώς το περιγράψω, αυτό το παθαίνω με τέτοια πράγματα. Το ακούω καθαρά. Αλλά μου έχει γίνει και μανία, ας πούμε, ότι πρέπει να πάω εκεί, να ξέρω ότι παίζει αυτή η παράσταση, την οποία έχει κλειστεί η καρδιά μου μέσα για κάποιο λόγο, θα πάω κάθε μέρα. Θα είμαι εκεί κάθε μέρα, ας πούμε, και θα ανοίξω τα μάτια μου όσο πιο πολύ μπορώ, και θα ανοίξω τα αυτιά μου όσο πιο πολύ μπορώ, με την ελπίδα ότι θα μπω μέσα, βασικά. Ότι θα μπω κι εγώ μέσα σε αυτό το πράγμα. Ότι θα γίνω έργο κάπως, ότι Ναι, ένα κομμάτι μου θα μπει εκεί μέσα. Θα είναι τόσο βιωμένο. Είσαι η Σοφία, το αγαπημένο σου φάνηκε τα μπιφτέκια. Είχες αγοροφοβία ή δεν μπορούσες, πάθαινες κρίσεις στα τρένα. Και επί της ουσίας, σ' αρέσει το κουτσομπολιό και θες να κάνεις τέχνη. Συνδέεσαι πολύ με λίγους και είσαι κι εσύ που μπορείς να τα κάνεις εύκολα πουτάνα, ρε παιδί μου, αν θες. Θέλω να ξυπνήσω με την ησυχία μου. Τι ώρα να ξυπνήσεις? 10:30. Να έχω κοιμηθεί έτσι καλά το προηγούμενο βράδυ, να ξυπνήσω ήρεμη και χορτάτη, να έχω δει ωραία όνειρα. Να πιω τον καφέ μου, να φάω πρωινό και να βγω μια βόλτα και να είναι έτσι λιόλουστα. Τι πρωινό θα θες να φας? Θα έπαιρνα κάτι από το φούρνο. Μια πρασόπιτα. Μια πρασόπιτα. Ναι, θα τρώγα μια πρασόπιτα. Βρωμοχυψτερού. Όχι, τι λες ρε, γιατί. Ήθελα να το πω, το νιώσα. Γιατί είναι πρασόπιτες. Και καλά, ρε παιδί μου, πρασόπιτα. Και γιατί όχι κασερόπιτα, κύριε? Είσαι μόνη, αλλά όχι μόνη. Και ψάχνεις. Σ' αρέσουν τα κορίτσια. Και εμένα μου αρέσουν τα κορίτσια. Γιατί μ' αρέσει το πράσο. Ναι, η δικιά σου ιδανική ημέρα είναι. Δεν θα πω εγώ τίποτα. Θα φάω μια ωραία πρασόπιτα, λοιπόν. Φάω μια μεγάλη βόλτα. Κάπου να έχει και σκιά και ήλιο όμως. Ναι. Σε μια ωραία θέα. Θα καταλήγει αυτή η βόλτα σε μια ωραία θέα, εντάξει. Μετά θα ήθελα να βρω για μεσημεριανό τους φίλους μου σε μια ταβέρνα και να φάμε μπιφτέκια, μπριζόλες, πατάτες τηγανιτές, χωριάτικη, χόρτα. Ναι. Να έχει το τζίκι και να πιούμε μπύρες. Τόσο όσο όμως για να μας χτυπάει ο ήλιος γλυκά και να συζητάμε. Αυτές τις μεγάλες αργές συζητήσεις, ρε παιδί μου. Μετά που θα έχουμε χωνέψει λίγο, θα ήθελα να σηκωθώ με όποιον έχει όρεξη ή και μόνη μου, να πάω μια βόλτα σε παλιατζίδικα και να κοιτάω βιβλία. Και όπως είχε πει και ένας φίλος, φαίνεσαι παλιά. Και εγώ αυτό που με εκπλήσαμε πάντα ότι και που δεν ξέρω. Ξεκινάω μια φοβερή σιγουριά για κάτι και με χτυπάει στη μούρη, ας πούμε. Και καλώς, είναι πάλι τέλειο. καλά, πάλι Αυτό καλά. λες, Θεέ μου, τι καλά, τι ευτυχία που δεν είχα ιδέα, ας πούμε. Ναι, μαλάκα, είναι γαμάτο να έχεις φυσικό αντανακλαστικό αυτό το πράγμα. Γιατί αλλιώς θα ήσουν κάποια παρμένη, ας πούμε. Μα είναι πιο ενδιαφέρον ενώ στην καθημερινότητα να υπάρχει αυτό.
Γιατί νομίζω δεν σταματάμε ποτέ να δουλεύουμε. Πάντα δουλεύουμε, πάντα αυτά σκεφτόμαστε. Είτε βλέπουμε Netflix, είτε κάνουμε σεξ και ίσως λίγο να σταματάμε να σκεφτόμαστε. Αλλά Και ναι. είτε τρως μια μπριζόλα, θέλω να πω, κάπως όλα συνδέονται, όλα γυρνάνε στο ίδιο πράγμα. Να είναι όλη μέρα ξέχνιαστη. Ξέρεις, έχω μια εικόνα να περπατάω στην Πανεπιστημίου βράδυ, να γυρνάω από ποτό, να είμαι μικρή, ας πούμε έφηβη. Και να είναι όλα, ρε παιδί μου, σαν να ύπτανται. Πολύ γλυκά. Και θα ήθελα μια τέτοια απλή μέρα, όμως να είμαι απαλλαγμένη από βάρη. Αυτό θα ήταν ιδανική μέρα. Μετά να γυρίσω στο σπίτι. Και δεν με πειράζει αν θα είμαι, ας πούμε, με το αγόρι μου ή μόνη μου. Ακόμα καλύτερα να είμαι και με το αγόρι μου, εννοείται, ας πούμε. Και να πέσουμε για ύπνο. Να κάνουμε σεξ, προφανώς. Αυτό ήθελα να πω, ότι ναι. Πολύ ακούστηκε λίγο... Όταν ήμασταν στο σπίτι σας που είχαμε αυτή τη μεγάλη συζήτηση πάλι για τις προσευχές, Ναι. μετά σκεφτόμουν, δεν είναι τίποτα αυτό, αλλά... Να, κοίτα, ένα φοβερό είναι... Το είχα δει στο δρόμο, είναι ένα δέντρο που έχει πάνω μια μεγάλη εικόνα του Χριστού. Όπου μάλακα. Του Χριστού. Ναι, είναι ένας καθολικός όντως, ναι. Χριστός. Ωραίο που έχεις φωτογραφίες εκεί μέσα. Ναι, Γιατί είναι και μικρές. ναι, τις τυπώνω μικρούλες. Να, κοίτα. Κοίτα εσύ. Και για μας, λέει, το σκεφτόμουν αυτό, ότι η προέλευση του κόσμου μας ας μην μας αποκαλυφθεί ποτέ. Από την αρχή. Ντράπηκα. Η προέλευση του κόσμου μας ας μην μας αποκαλυφθεί ποτέ. Ο κόσμος μας, καπνός και χαρτοπόλεμος. Και σπιθίτσες. Που και πουλογάκια. Υπτάμενα όλα δηλαδή. Να πας στο διάλογο, μωρέ τρελή. Κουράστηκα. Βαρέθηκα. Τι θέλεις, να φύγεις? Όχι. Σ' αγαπάω. Κι εγώ σ' αγαπάω. Όντως σ' αγαπάω, δεν στο λέω για να Κι εγώ, κι εγώ. Ροκεντρόλ. Φίλος. Κοπέλα του. Οκ. Μετά από ένα live, κοπέλα του λέει θα σε φύλαγα. Αλλά δεν ξέρω αν θα σε φύλαγα επειδή μ' αρέσεις ή επειδή βλέπω το είδωλό σου αυτή τη στιγμή. Για κάποιο λόγο κάτι είχε φάει στο live και κάτι με έβλεπε κάπως. Περίεργο. Πόσο φίλος σου ήταν? Πολύ, φου. Οκ. Και λέω. Έξω από τον Μποίλ. Ωραία. Σίγουρα όχι τώρα και όχι εδώ. Και περνάνε 2 μέρες και τρώω με το φίλο και του το λέω. Του λέω, πρόσεξε, εκείνη τη μέρα έγινε αυτό, μου λέει, θέλω να... Μου είχε πει η τύπισά σου, θέλω να σου φιλήσω και τέτοια. Εγώ θέλω να σου το πω. Και του ανάβουν τα λαμπάκια, το ανάβουν όχι με μένα, με εκείνη, ήταν ήδη στη... Και αργότερα στο σπίτι την ίδια μέρα, αφού γίνανε μπουχός όλοι, του λέω, θα προτιμούσες να μου το είχα πει? Και μου λέει ναι. Προύφα. Οκ. Άντε βρες τώρα εκεί, Άντε γύρευε. βρες. Ναι. Ο καθένας τι γούστο και τι θέλει. Που λες με τους κριτικούς, παίζει αυτή η φάση που για να σου δείξουν την αγάπη τους, πέρα από το άγγιγμα φάση. Εδώ, πουλάκι μου, εδώ θα είναι όλα. Σε βρίζουνε. Για να έρθουν Οπότε πιο κοντά πρέπει σου. να συνεχίσεις την κριτική παράδοση. Όχι, το νιώθω 6. Ναι. 6. Δεν είναι απίστευτο ότι με κάποιους ανθρώπους που συμβαίνει πολύ σπάνια, μόλις μπαίνουν στο χώρο και τους βλέπεις και ξέρεις, Ναι. το ξέρεις ότι θα γίνει χαμός, ρε παιδί μου. Ναι, σπανίζει. Σπανίζει. Εγώ χαίρομαι που σπανίζαμε, γινόταν όλη την ώρα. Θα ήμασταν τρελοί όλοι. Δεν θα ήταν άμα γινόταν όλη την ώρα. Λες. Λέω, ναι. Οπότε η συχνότητα στο πράγμα το αναιρεί κιόλας. Ναι, δυστυχώς και ευτυχώς. Okay.
Επίσης, ευτυχώς, γιατί δεν πρέπει να ασχοληθούμε και με άλλα πράγματα. Είναι τόσα πράγματα στη ζωή που Ναι. θες να τσαλαβουτήξεις. Άμα είναι να σου κόβονται τα πόδια και να είσαι Πες μου 3. χαμένος. Οι φίλοι, πάρα πολύ σημαντικό. Οι φίλοι. Ναι. Ιερό. Η τέχνη που φτιάχνουμε, που θέλει το χρόνο της και την αφοσίωσή ζωούλα της. θέλει μέσα Βέβαια, όλη. θέλει όλη τη ζωούλα και να είσαι εκεί, ρε παιδί μου. Ναι. Και η πραγματική ζωή, δηλαδή να φτιάξεις ένα φαΐ, να ηρεμήσεις, να πας μια βόλτα, να χαρείς το σπίτι σου. Περίμενε. Το Χριστούλη σου. Δηλαδή, η τέχνη με την πραγματική ζωή δεν κάνουν έτσι. Εννοείται, για να συνεννοούμαστε το λέω αυτό. Τι λες δεν γίνεται να πεθαίνουμε. Έχεις φάση. Τίποτα. Έλα ρε μαλάκα, ότι νεκρώνει. Ναι. Εσύ, Κάπου πάμε ρε. πού? Σταματάει η καρδιά και τέτοια και αρχίζει με ρυθμό και τέτοια. Και παίζει να έχει ήχο. Παίζει Σαν να έχει... αυτό που έκανες. Ναι, αλλά πολύ καλύτερο. Φάση γαμάτο ήχο. Υψίσυχνο. Ηλεκτρομαγνητισμός, όντως. Αυτό πιστεύω. Δεν έχω δεδομένα γι' αυτό. Αλλά το να πεθάνουμε και να μαυρίσει και γεια σας, μου φαίνεται υπερμάταιο. Είναι σαν άλλες που δεν έχουν ψυχή, ρε παιδί μου, αυτό. Τρία πράγματα μου έρχονται. Το ένα που είναι ο έρωτας που συνδέεσαι με το άλλο άτομο μέσω του έρωτα, που είναι κάπως πέρα από ένα γαμίσι που υπάρχει εκεί το κούρδισμα. Πνευματική πράξη, ας πούμε. Αυτό έφερνε έρωτα πολύ. Υπήρχε έρωτας και μετά, στις στιγμές μας που δεν κάναμε, ας πούμε, σεξ. Αυτό ήταν ωραίο. Το άλλο, το πιο συντροφικό, που κάπως ο έρωτας είναι όταν τρώμε, ας πούμε, όταν υπάρχουμε, όταν αράζουμε. Και το τρίτο, ένας έρωτας ο οποίος είναι για καταστροφή. Δηλαδή, Δύο νάρκισοι, ας πούμε, αν μπορώ να το πω έτσι, που ο ένας σκοτώνει τον άρκισο του άλλου, ταυτόχρονα. Δεν ξέρω αν έζησα ποτέ το είμαι ερωτευμένος. Δεν ξέρω αυτό τι μορφή έχει ακριβώς. Έχω ζήσει το ετεροχρονισμένο, πρώτα ήμουν εγώ, μετά ήταν εκείνη. Και έχω ζήσει και το καταστροφικό φάση καλλιτεχνική πράξη που ήταν κάτι άλλο. Πιο πολύ καταστροφή, που και αυτό έρωτα το λέω. Αλλά... με το ίδιο πρόσωπο αυτό όχι, το τελευταίο που με είπες. δύο Οκ. διαφορετικά. Ναι. Το ένα ήταν ετεροχρονισμένο και το άλλο ήταν καταστροφή. Μου έρχεται μία περίπτωση που ήταν για μένα όχι έξοδος κινδύνου. Ήταν τεράστιο. Και δεν είχε ξεφύγει τόσο πολύ και το ήξερα που δεν είχε καν να κάνει με τον ίδιο, με αυτόν τον άνθρωπο. Ήταν μεγαλύτερο. Είχα τόσο ανάγκη να είμαι γύρω του που δεν μπορούσα να του μιλήσω όταν ήμουν γύρω του. Και δεν με πείραζε καν αυτό. Δεν ήθελα να τα έχουμε. Ένιωθα ότι και μόνο που είναι κάπου έξω και εγώ είμαι αλλού και δεν είμαι μαζί του, νιώθω την παρουσία του. Ότι νιώθω την παρουσία του σε κάποια περιοχή της Αθήνας. Λες και μου έχουν βάλει φωτιά, ας πούμε, για καιρό. Το μόνο πράγμα που με κινούσε ήταν αυτή η σχέση. Αυτό το... Το καύσιμο ήταν καύσιμο. Ήταν καύσιμο, ήταν πραγματικό καύσιμο. Δηλαδή τον έβλεπα και διαλυόμουν. Μπορούσε να κρατήσει μία στιγμή που θα τον κοιτούσα, να με κρατάει εμένα 2 μήνες μετά. Αλλά αυτό δεν το έδινα κιόλας. Δηλαδή ήταν εγωιστικό με έναν τρόπο. Ότι εγώ από αυτό Ρουφάω. παίρνω. Είναι ένα θεατρικό έργο Ναι. που λέγεται «Ο Αμαδέος» και είναι ένα ζευγάρι σε ένα δωμάτιο και ζουν τη ζωή τους. Και στο διπλανό σπίτι, που είναι μεσοτυχία με το σπίτι τους, μεγαλώνει ένα πτώμα, που είναι η αγάπη τους. Και παρότι ξέρεις... Πάρ' το παιδί σου, το δώρο σου. Ναι, αυτό, πάρε και το παιδάκι σου τώρα.
Θεέ μου. Και παρότι έχω ακριβώς αυτό μέσα μου, ότι το ξέρω ότι θα έρθει η φθορά, θα έρθει ο μαρασμός. Θέλω να το πάω μέχρι τέλους, ρε παιδί μου. Να το ξεφτυλίσεις, να γίνει ζόμπι εκεί, αυτοφάγωτο. Ναι, ότι το είδα και το έκανα. Ναι. Και μετά άντε πάλι από την αρχή. Δηλαδή νιώθω ότι τρέχω με φόρα σε τείχους και κουτουλάω. Στην τελική αυτό που περιγράφουμε εξής τι είναι. Τι? Νομίζω, προτείνω, πες μου να συμφωνείς. Η ανικανότητα για σύνδεση. Ναι. Ας πιούμε σε αυτό. Είμαστε ανικανοί να συνδεθούμε. Και ένας τρόμος ότι άμα το κάνεις, μετά τι θα γίνει. Μετά τέλος. Ναι. Και μπαίνει η πρόφαση, τι είμαστε τώρα, ζευγάρι, εμείς τα έχουμε, ας πούμε, 10 μήνες. Μαλακίες, ναι. Ενώ αυτό τίποτα και κανένας δεν σου λέει ότι είναι καταστροφικό αυτό καθεαυτό. Ναι, ναι. Είμαστε εμείς καλλιτέχνες που θέλουμε να ζήσουμε το έντανο. Αρχίδια μύδια. Ξεχνάμε ότι είναι παροδικό όλο αυτό, ότι είναι ένα σύντομο ταξίδι και νομίζουμε ότι έχουμε προβλήματα ή φτιάχνουμε προβλήματα για να ψιλοπαντρευτούμε και με τους φίλους μας. Δεν γίνεται να μην έχεις προβλήματα, δεν γίνεται να μην γκρινιάξεις. Ενώ εκεί μπορεί να είναι και το καλό, το να πεις όχι αλλού, θα κάτσω εδώ, σε αυτό το μέρος και θα ασχοληθώ, ας πούμε. Ναι. Όχι Ναι. τραυματικά, αλλά πραγματικά με έναν ουσιαστικό τρόπο. Ακριβώς επειδή θα πεθάνουμε και δεν έχουμε όλο το χρόνο Ναι. του κόσμου. Ναι. Όλο είναι στην οικοδόμηση και στην καταστροφή αυτή. Ναι. Οπότε τους εκτιμώ αυτούς που μετά από μια σχέση πάνε στην επόμενη. Μπορεί να κάνει ο καθένας τι να κάνει. Και δεν πάει στο διάλογο. Και δεν πάει στο διάολο τώρα. Ποιοι είμαστε εμείς να πούμε τι. Εμείς καλά κάνουμε, οι άλλοι καλά κάνουν. Έχει σημασία. Καμία σημασία δεν έχει. Οι άλλοι γκρινιάζουν που δεν βλέπουν τους φίλους τους και που καταπιέζονται. Εμείς καταπιεζόμαστε από τους εαυτούς μας. Να πάνε πνίγουν όλοι, κυρίες και κύριοι. Μου αρέσει τόσο, ας πούμε, στα western, αυτή τη στιγμή που ο καουμπόις είναι έτοιμος να τραβήξει το όπλο και κρατάει αιώνες αυτή τη στιγμή. Αυτό μου αρέσει. Το λίγο πριν. Φοράμε ζώνες, φοράμε σουτιέν, φοράμε παλτά. πολλά κλακ εδώ, ναι. Όλο κλείνεσαι, όλο είναι προς τα μέσα, ας πούμε. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα, το ότι το σώμα μας δεν αναπνέουμε σωστά, αναπνέουμε από εδώ. Γιατί όχι από το άγχος, το τρέξιμο, την πίεση, από το να είσαι κάποιος, να κάνεις κάτι. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Ψάχνεις. Και είναι εδώ, ναι. Και είναι εδώ, είναι απλό. Αλφαβήτα. Ναι, ότι έχεις διαλύσει το σώμα σου για κάτι που δεν έχει αξία. Απλώς έτσι λειτουργεί ο κόσμος. Εδώ που είμαστε. Και εσύ έχεις διαλύσει το σώμα σου. Ναι, και είναι και λογικό, ας πούμε. Ναι. Και λες λογική αυτό το πράγμα. Γερνάμε, δηλαδή όλη μέρα καπνίζουμε, πίνουμε και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Ναι. Ένας φίλος μου λέει γιατί εμείς που είμαστε στην Ελλάδα, στα Βαλκάνια, στη Ρωσία, γιατί πίνουμε και καπνίζουμε στα μάτια, γιατί είμαστε λυπημένοι, είμαστε βαθιά θλιμμένοι. Ναι. Το ακούω. Και είναι αλήθεια όμως αυτό, ότι είναι πολύ απλές οι απαντήσεις. Ναι, άμα ζεις τη ζωή σου έτσι, δεν θα είσαι καλά. Ναι. Δεν θα ηρεμήσεις, δεν θα ανοίξεις το σώμα σου, θα σκευρώσεις, θα είσαι προς τα μέσα. Εδώ, ναι. Καυσαέριο, ας πούμε, ναι. Καυσαέριο και σαμπουάν. Μπορώ να πλένω Με σαμπουάν για όλη μου τη ζωή. Γιατί μου έχει έρθει έτοιμο. Και άλλοι δίπλα μου μιλάνε ότι δεν θέλω σαμπουάν. Μήπως κάτι δεν έχω κάνει καλά, μήπως κάτι δεν έχω σκεφτεί καλά. Μα αυτό είναι αυτό που συνέχεια. Μήπως κάτι δεν έχω κάνει καλά και γράφεις και φτιάχνεις μια νέα γλώσσα. Και φτιάχνεις ένα νέο εαυτό. Και μιλάς με νέες λέξεις. Ναι. Μήπως και. Μήπως και καλά. άμα δω 100 ταινίες θα είναι καλύτερα. Μήπως άμα γράψω ένα βιβλίο θα είναι καλύτερα. Μήπως άμα ξαναδώ τις ίδιες 100 ταινίες θα είναι καλύτερα. Άμα ξαναδώ εσένα θα είναι καλύτερα. Ένα πράγμα ασταμάτητο όμως. Ναι. Που δεν λες για ένα λεπτό, να κάτσω εδώ. Να κάτσω εδώ, μαλάκα. να μην κάνω τίποτα, ας πούμε. Άγια σου. Ναι.
Εγώ νομίζω θέλουμε να κουραστούμε τόσο πολύ και μετά να κοιμηθούμε. Αλλά δεν θες απλά να κοιμηθείς, θες πρώτα να έχεις κάνει, ξέρεις. Ναι, ναι. Θέλω να κάνω 1800 πράγματα. Θέλω να ταράξω τα νερά, θέλω να μην κάνω τίποτα και ταυτόχρονα να συγκινώ και κόσμο και να κλαίω κι εγώ να συγκινούμε. Και να πάει στο διάλογο. Γάμω τα νίκια σας, γάμω. Τι είναι περίεργο και γιατί. Ναι. Αυτή η συζήτηση μπορεί να με τρελάνει. Ποιος είναι περίεργος και γιατί και ποιος είναι αυτός που μας λέει ότι αυτό είναι περίεργο. Υπάρχει κάποιος που κάθεται σε ένα μέρος και μας ονοματίζει ως τέτοιους. Υπουργεία Κοινωνικών Συνδρόμων, να πούμε, τα υπουργεία. Ναι. Δεν θα αλλάξει η κλίση της γης. Ναι, ρε μαλάκα. Ευτυχώς, αυτό που λες τώρα, νομίζουμε, ξυστή, ψυχούλα μου καλή, νομίζουμε ότι έχουμε προβλήματα βασικά. Νομίζουμε ότι έχουμε προβλήματα και δεν έχει γίνει τίποτα στην πραγματικότητα. Όλη μας η φάση ότι πω, μανάδες πιο πολύ αυτό, ξέρεις, αυτή η γενιά, πω, τι μου συνέβη πάλι, δεν υπάρχει ρε μαλάκα. Ναι. Και εμείς το τρώμε πάρα πολύ αγχωτικά αυτό το πράγμα, ότι πρέπει σαν γαμημένοι στρατιώτες να κάνουμε γρήγορα, όλα να γίνουν γρήγορα, με ταυτότητες, σε φάση εδώ όλα τα πραγματάκια να είναι καθαρά. Άντε γαμηθείτε ρε πούστιδες. Μα αυτό είναι που σε τρελαίνεται, ότι δεν έγινε και κάτι σε καμία περίπτωση. Οπότε, αφού δεν έγινε και κάτι σε καμία περίπτωση και δεν έχουμε σοβαρά προβλήματα, γιατί να μην ζούμε έτσι. Ναι. Συνέχεια. Έτσι πώς. Όπως μας αρέσει. Χωρίς να πρέπει να κάνουμε συζήτηση για 7 ώρες για να πούμε αυτό. Βασικά, θέλω να ζήσω τη ζωή μου. Αυτό θέλω. Θέλω τίποτα άλλο. Θέλω να ζήσω τη ζωή μου. Με όλη, αλλά μέχρι να τη ζήσω με όλα της. Ναι. Όπως είναι. Δηλαδή, όπως ήρθες, έτσι. Θέλω να σε ζήσω όπως είσαι. Βρε γαμημένο ρολόι, βρε γαμημένο ρολόι, που μας έφαγες τα σάρκα. Βρε γαμημένο ρολόι, μας έφαγες τα αποθυμένα. Βρε. Θα πάρω το επόμενο. Στα επόμενα.
myself